μπορείς να μου πεις εσύ ότι το σύνορα ναι, εγώ εσέ κάνω το σκρίμα, πρέπει να έχεις τα κότσα μπελέ για να μπορείς να θωρείς καλά και να με σκέφτεσαι τίποτα, γιατί εγώ νη τούτον το έκαμα. Είπα σου το ξανά και ξανά όταν θέλεις εσύ να μου την δεις άλλος πως τώρα, γιατί εύκαλες διαφράγκα και νομίζεις ότι με μια μπιστογιά εν πέφτεις χαμέ, μα νομίζεις ότι είσαι άρχιδε. Έλα κλάσε μας τα λίγο, γιατί με ξεχνάς πως έφτασε εκεί πάνω και σε πήρεν ούτε καν αρχηγείο, γιατί τα σκουφάλε και τους αρουραίους και τους ποντικούς τρώμεν τους και μας κόφτει, βάλουμε τα αίματα τους πάνω στα φυτά μας για να μεγαλώσουν πιο γλυωρά, γιατί έχουν τόσες μολύσεις και εσύ ενάσαι ο πρώτος που να κάτσεις να την πεις μαζί με τσίνα ούλα. Κάπου πειράζει ρε εσύ έντζονουλά με και καλά, απλά θέλω να σου πω ότι είσαι μια ρουφτσάνα, θα πω πουτάνα, γιατί τώρα θέλουμε το όνομά μας να κρατήσουμε σωστά και καλά και θέλω να σου πω είμαι Jimmy και ξανά μπαίνω στο ρυθμό, μα είμαι κοφτητή πως να το πεις εσύ. Είμαι στο σπίτι, θα είχαμε σπελί και προσέχω και αδερφές, γιατί στο σπίτι μου έζησα με τέσσερις, είσαι από αυτές όχι αδερφές, μα έχω αδερφές που ούτε ρόλο αρφές και είναι ότι πρέπει, μα το μάτι σου πρέπει να παίζει, γιατί να το κόψω ή να το βγάλω με το κουτάλι. Άμα θέλεις σκοτώνω σε απλά με την πένα ζωή με κουτάλι, γιατί είμαι κοφτητή. Ένα μου κάμεις, ένα μου κλάσεις το δεξί μου το δέντρο, γιατί τώρα εσύ ξέρεις πως είσαι που κάτω μια αδερφή εν έχεις κότσα να σκοτώσεις, αν δεν με σκότωσες ειδικά ακόμα ως τώρα ξέρεις το καλά ότι μπορείς να έρθεις κοντά και αν σκότωσες πάλι τι να πεις, πρέπει να πάρεις τη δύναμη που είσαι εκείνο που πιο πριν, γιατί άμα σκοτώσεις τώρα για γυναίκα για μένα είσαι τίποτα, αλλά άμα σκοτώσεις για αδερφό ειδικά μα μπεις μπροστά και μαχαιρώνω και εγώ πρέπει να μπω στον πίτ τους, γι' αυτό με κοφτεί ποιος εμπούνε ο άλλος, απλά ο αδερφός μου τζάμε και δεν υπερβάλλω. Έλα να δεις πως το εγώ πως το ζω, άμα θέλω να το ζήσω απλά να σε δαμέ μαζί 24 ώρες το 27ωρο 24, γιατί δεν μπορώ άλλον εγώ να ζήσω, γι' αυτό εσένα πρέπει να βοηθήσω. Και ναι, πίνω μαριχουάνα και στα δίπλα μου έχω μια μπαντάνα, έχω και πιστόλι, έχω και καμπάνα, να που θέλεις την Αγία Μάνα να σου κάνω και τρεις Αγιών, γιατί με κόφτει τώρα εγώ θέλω μουσική για να σου τα πω τούτα που έχω μέσα στο λαιμό, μέσα στο μυαλό, γιατί είπα λαιμό δεν ξέρω μάλλον πίνασα, αλλά για σένα φάε μια καφιά. Ευχαριστώ που τα ακούσατε να σας πω δικό σας αγκαλιάν, απλά εν το ηχογράφησα που τσάμε που διεκαρτερούσατε ρε, γιατί με νομίσατε ότι είσαστε εμπελοί, απλά λόγω σου είσαστε καθυστερημένοι. Εσείς φταίτε που τους κάνετε διάσημους, γιατί είναι τα δικά σας τα live και τα views.